Το ανατολικότερο σημείο της Ελλάδας είναι ένα νησί 10 φορές μικρότερο από τη Σαλαμίνα, αλλά με χαρακτήρα και ομορφιά που ξεχυλίζουν. Πάμε να το δούμε. Για να φτάσει κανείς στη Μεγίστη, πρέπει πρώτα να πάει στη Ρόδο. Από εκεί χρειάζονται άλλες 3 ώρες ταξιδιού. Στο καράβι, αν δεν ταξιδέψετε στην καρδιά του καλοκαιριού, δεν θα δείτε πολλούς επιβάτες. Έτσι θα έχετε την άνεση να διαλέξετε οποιοδήποτε σημείο θέλετε, σχεδόν σαν να ταξιδεύετε με το δικό σας σκάφος. Για να δούμε και το Καστελόριζο. Λοιπόν, είμαι στο δωμάτιο, αλλά τα πράγματα δεν είναι καθόλου καλά, γιατί η γκαντεμιά συνεχίζεται, γιατί άφησα την GoPro μέσα στο καράβι. Λοιπόν, είμαι στο Καστελόριζο και τα πράγματα δεν θα μπορούσαν, νομίζω, να πάνε πιο στραβά από ό,τι έχουν πάει. Να χτυπήσει ο ξύλο, γιατί πάντα υπάρχει περιθώριο για κάτι χειρότερο. Δηλαδή, αρρώστησα μέσα στο καράβι. Μέχρι να κατέβω Ρόδο, να αλλάξω καράβι και να έρθω εδώ, είμαι χάλια, λαιμούς, δεν ξέρω αν έχω πυρετό, είμαι χάλια, είμαι άυπνος. Το γεγονός ότι ήμουν έτσι τόσο ζαλισμένο μέσα στο καράβι με έκανε να αφήσω την GoPro μέσα στο καράβι. Μεθαύριο που φεύγω για Κάρπαθο και Κάσο δίνει 7-8 τοπικά και 9 μποφόρ, δεν ξέρω τι θα γίνει. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία τώρα τι να κάτσω εδώ πέρα να κοιτάω τα βράχια απέναντι, δεν έχει νόημα. Έτσι όπως είμαι και με αυτά που έχω, πάμε να δούμε το νησί. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τις βόλτες μας από το Παλαιό Κάστρο. Να πούμε κάποια ιστορικά στοιχεία. Είναι μικρό νησάκι, οπότε πιστεύω οι 2 μέρες θα είναι αρκετές. Φτάνει να μας κάνει και κανένα χατήριο αέρας να κοπάσει λίγο, για να μπορέσουμε να πάρουμε και κανένα πλάνο από ψηλά. Celum aeternam celum, aeternam celum, aeternam celum, aeternam celum, aeternam celum. Κάτι μου λέει ότι θα επαναληφθεί η μοίρα αυτού του καναλιού που βρίσκει όλους τους αρχαιολογικούς χώρους σε όλη τη χώρα κλειστούς. Ο χώρος είναι περιφραγμένος και βλέπω ότι υπάρχουν κάποιες πόρτες. Οκ. Είμαστε τυχεροί αυτή τη φορά. Από ό,τι διάβασα είναι ένας οικισμός του 3ου π.Χ. αιώνα εδώ. Γενικά το Καστελόριζο και όλα τα Δωδεκάνησα δηλαδή τα κατοίκησαν οι Δωρείς και ονομαζόταν Μεγίστη. Το Καστελόριζο. Καστελόριζο είναι η ιταλική ονομασία από το Καστέλο Ρόζο, επειδή αυτός ο βράχος είναι κοκκινοπός και έχει ένα κάστρο στην κορυφή. Αλλά η κανονική του ονομασία είναι Μεγίστη, επειδή γύρω γύρω υπάρχουν 14 άλλα μικρότερα νησάκια και βραχονησίδες
που το μεγαλύτερο είναι αυτό εδώ. Οπότε τι άλλο, είναι η μεγίστη νήσος από όσες υπάρχουν τριγύρω. Στην πλάτη μου ίσως φαίνεται ο αεροδιάδρομος. Είναι πολύ μικρός. Είναι ένας εναλλακτικός τρόπος, πιο γρήγορος, να έρθετε από τη Ρόδο. Τώρα εμείς κάναμε περίπου 3 ώρες και κάτι με το καράβι και έκανε το εισιτήριο 17 ευρώ νομίζω. Το αεροπλάνο θα κάνετε περίπου μισή ωρίτσα, αν θυμάμαι καλά, και είναι σχεδόν διπλάσια τιμή. Φανταστική θέα. Το λιμάνι του Καστελόριζου το χρησιμοποιούσαν στην αρχαιότητα για να λιμενίζουν το στόλο της Ρόδου, που τον χρησιμοποιούσαν για να κυνηγάνε τους πειρατές και εναντίον της Λυκίας απέναντι στις μικρασιατικές ακτές. Και μόλις είχα πάρα πολύ ευχάριστα νέα, με πήραν από την Blue Star ότι βρέθηκε η κάμερα, οπότε τέλος καλό, όλα καλά. Τώρα εντάξει, θα κάνω το γύρισμα του Καστελόριζου με αυτά που έχω, δεν πειράζει. Πού πάει από εδώ ρε παιδιά? Θα βρω την κάμερα, αλλά θα σκοτωθώ εγώ. Τέλεια. Ενθουσιάστηκα τώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ το πλήρωμα του Patmos της Blue Star. Ευχαριστώ πάρα πολύ παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, επειδή έχω ξεπαγιάσει και δεν θέλω να διανυκτερεύσω στο κέντρο υγείας του Καστελόριζου, πάω πίσω στο δωμάτιο να φτιάξω ένα ζεστό να πιω, μπας και συνέλθω λίγο και θα δούμε τι θα κάνουμε το απόγευμα. Το Καστελόριζο έχει σήμερα περίπου 600 κατοίκους, αλλά στις αρχές του 20ου αιώνα είχε πολύ περισσότερους, είχε σχεδόν 14.000. Αλλά υπέστη πολύ μεγάλες καταστροφές και στους δύο παγκόσμιους πολέμους βομβαρδίστηκε πάρα πολύ. Επίσης έγινε ένας πολύ μεγάλος σεισμός, όχι εδώ, λίγο πιο πάνω προς τη Ρόδο, που ήταν 8 Ρίχτερ το 1926. Μάλιστα ήταν ο πιο μεγάλος σεισμός που έχει καταγραφεί από τότε που έχουμε ξεκινήσει να κάνουμε μετρήσεις. Και τρίτον, και υπήρχε και ένα άλλο πολύ άσχημο γεγονός. Όταν απελευθερώθηκε το Καστελόριζο, που μάλιστα ήταν το πρώτο τμήμα ελληνικού εδάφους που απελευθερώθηκε, αποβιβάστηκαν εδώ Βρετανοί στρατιώτες, οι οποίοι βρίσκοντας στα σπίτια φύλακτα, λαιλάτισαν πάρα πολλά και θέλοντας μετά οι κάτοικοι να επιστρέψουν για να καλύψουν τη λαιλασία, οι ίδιοι οι στρατιώτες τα πυρπόλησαν, με αποτέλεσμα να καταστραφούν περίπου 1.400 σπίτια. Όλα αυτά είχαν σαν αποτέλεσμα πολλοί άνθρωποι να μην μπορούν πια να ζήσουν στο νησί και οι περισσότεροι από αυτούς πήγανε στην Αυστραλία.
Σήμερα φαίνεται να είναι μια καλύτερη μέρα. Παρότι εγώ είμαι χειρότερα. Δεν μπόρεσα να κοιμηθώ, δεν μπορούσα να ανασάνω το βράδυ. Αλλά έχει πέσει ο αέρας. Πράγμα που σημαίνει ότι μπορούμε να πάρουμε πλάνα και από ψηλά. Και τώρα θα κατέβω στο λιμάνι να δω μήπως φεύγει καμιά βάρκα και μπορέσουμε να δούμε και τη γαλάζια σπηλιά. Και μετά από 10-15 λεπτά διαδρομής, ο καπετάνιος μας ζητάει να ξαπλώσουμε μέσα στη βάρκα. Δεν θα κάτσουμε πολύ μέσα, because it's too much swell. Δεν θα κάτσουμε πολύ, Παναγιώτη, γιατί μπήκα, εγώ ξέρω πως μπήκα. Πάμε έξω. Ακόμα λίγο, μια σγούρα ακόμα. Έλα να σε βγάλω μια φωτογραφία, σε παρακαλώ. Everybody asks me why it's blue, because it's the small door up, down open and sun smeg reflects and give the blue inside. Is the gate 150, 40, 37 and water 20. Λόγω της φουσκοθαλασσιάς υπήρχε ρίσκο στην είσοδο και στην έξοδο, αλλά όλα πήγαν καλά. Normally I stay more time, but if you want to swim, maybe close to 3-4 hours. Η βαρκούλα τελείωσε και τα νέα δεν είναι καλά. Αυτό που σας έλεγα χτες για τον καιρό, μου το επιβεβαίωσε και ο καπετάνιος της βάρκας. Μου είπε κατά 99% δεν θα φύγει αύριο το καράβι από εδώ. Τι λέω κάθε φορά, πόσο ωραίο είναι να μην προγραμματίζεις τίποτα και να αφήνεις το ταξίδι να σε πηγαίνει από μόνο του μέρα με τη μέρα. Αυτή τη φορά, ας τα κλείσω τα δωμάτια από πριν και τα εισιτήρια και τα πάντα, να μην ψάχνω τελευταία στιγμή. Και μόλις το έκανα, οτιδήποτε μπορούσε να έχει πάει στραβά, έχει πάει. Κάτι θέλει να μου πει το σύμπαν, νομίζω, έτσι. Δεν το λες και άσχημο μπαλκονάκι. Σκαλίτσα για να κατεβαίνεις κατευθείαν από το σπίτι σου να κάνεις μπάνιο. Και τώρα έχω πάρει αυτόν τον δρόμο γιατί λέει βγάζει σε έναν αρχαίο τάφο. Φτάσαμε. Είναι, λέει, του 4ου αιώνα π.Χ. Νομίζω πιο εντυπωσιακή είναι η θέα στο σημείο από τον τάφο. Και βλέπετε τα πολλά νησάκια της Βραχονησίδες. Θυμάστε που λέγαμε ότι υπάρχουν 16 γύρω-γύρω.
Πάμε να συνεχίσουμε τη μέρα με κάτι άλλο. Τι άλλο, αυτή τη στιγμή δεν έχω ιδέα. Πάμε και βλέπουμε. Πλυντήριο. Πλυντήριο. Μου ήρθε χτες μήνυμα από την Blue Star ότι το καράβι δεν θα έρθει τελικά. Είμαστε στην αυριανή μέρα. Οπότε έβαλα πλυντήριο και κατάφερα να αλλάξω τις ημερομηνίες κράτησης των δωματίων για τα επόμενα νησιά. Το πρωί ξεκίνησα τις βόλτες με πολύ δυνατό αέρα. Σταμάτησα σε ένα καρνάγιο που έκοβε κάπως και χάζεψα παλιά σκαριά. Είναι μια τέχνη που θαυμάζω και ελπίζω να υπάρχουν πάντα άνθρωποι με μεράκι να τη συνεχίζουν. Εκείνη την ημέρα είχε και προγραμματισμένη πτήση. Έτσι πήγα να δω μήπως προεζιωνόταν αεροπλάνο σε αυτό το λιλιπούτιο αεροδρόμιο, αλλά όπως ήταν φυσικό με αυτόν τον αέρα, το μόνο που έβλεπα ήταν το πέλαγος. Έτσι, για την υπόλοιπη μέρα είπα απλώς να ξεκουραστώ, μπας και ξεφορτωθώ και αυτή την ίωση που με ταλαιπωρούσε. Το επόμενο πρωί, ο αέρας είχε σταματήσει εντελώς και η μέρα μου ξεκίνησε με μια γνωριμία. Θυμάστε που είπαμε πως οι κάτοικοι φύγαν στην Αυστραλία. Ο εγγονός ενός από αυτούς έμενε δίπλα μου. 3, 2, 1. To synchronize the sound. Perfect. So yeah, we're fixing, and for 20 or 30 years it's been abandoned, Ναι. and we've been fixing, and our families come together and just siga. Little Οι bit, άνθρωποι little κάνουν δουλειά όλη την ημέρα, βάφουν εδώ οικογενειακώς, φτιάχνουν και And my sister and my wife and my children from γεια Australia. σας. Say γεια σας. Γεια σας. Και πάμε να μας πει δύο πράγματα εδώ για το πώς και το γιατί και τα λοιπά. Yeah. This is the place that we are now, here, right? Ναι. Okay. This is my yaya and bapu's house, and in 1945 they went for 1 year to Gaza and then Australia. Papoose is this one. Ναι. And the wedding that's in Australia, and this one is in Castelorizo, on the steps of the church up near the school. Ah, yes. And this is when they leave Castelorizo to go to Gaza. Ah. And they spend She's very beautiful. very beautiful. Chakalo and Artemidis. Τσακαλό και Αδαμίδης. Ναι. A part of my spirit is coming together because when my grandfather and my yaya and bapu left here, they left some of their spirit in this place. So for us to come back and we rekindle the story. And when my daughter, she's 9 years old, she's walking on the steps. And that's so when we were learning about our family for 7 generations, the Jakalor family has been walking on the same steps. My daughter says to me, "Oh, my yaya, she walked on these steps." And so for us to have that connection to the island, and then I feel I have a responsibility for Castelorizian people in Australia to share the story of this beautiful place. I have been very happy that Castelorizo, the people have come and embraced us. We have met family that we didn't know we have had, new family. But the island culture, You found people here that you're related we to? related to. We never knew we had relatives. Yeah, that's very And good. so we're very lucky to come from this small island. And I don't know the word in Greek, philoxenia, or Φιλοξενία. Φιλοξενία. Yeah. the welcoming. Yeah. We landed in Athens for the first time, and they said, "Oh no, you have a child. You go straight through." We get into the taxi, waiting. Oh, the taxi line very long at the Athens airport.
And they say, no, you have a child, we put you on the front. When we go to check in on our Aegean Airlines, they say, here's a special check-in. So the culture for Hellenic people is more caring for the family. So Ram, thank you. Thank you. And hopefully we have an Australian and a Greek connection. Yeah. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, τι άλλο μας έχει μείνει να κάνουμε στο Καστελόριζο. Μου έχει μείνει να πάω στο μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου του Βουνού, όπου για εκεί έχω ξεκινήσει τώρα. Κανονικά να πούμε ότι μάλλον αξίζει να πας από το δρόμο με τα πόδια, έχει 400 σκαλοπάτια να ανέβεις. Αλλά έτσι όπως είμαι άρρωστος, ξεκίνησα και κατάλαβα ότι δεν θα μου έκανε καλό. Οπότε πάμε να βρούμε δρόμο με το μηχανάκι. Επίσης υπάρχει μια εκκλησία που λέγεται ότι έχουν χρησιμοποιηθεί κύονες από έναν αρχαίο ναό του Απόλλωνα απέναντι από τη Μικρασία. Γενικά εδώ και απέναντι λατρευόταν ο Απόλλωνας. Και ένα μουσείο γρίφων. Το μοναστήρι δυστυχώς ήταν κλειστό. Τι λέει? Υπόγεια κρύπτη Αγίου Χαραλάμπους και παλαιοχριστιανικό ψηφιδωτό δάπεδο. Μάλιστα. Τα χάνουμε αυτά. Ας δούμε τη θέα. Πάνω από το μοναστήρι υπάρχει μια κορυφή, αλλά δεν είναι απλό να ανέβεις. Υπάρχουν βράχοι με μεγάλα κενά ανάμεσά τους, ενώ συνάντησα και ένα φίδι στη διαδρομή που σίγουρα δεν θα ήταν το μοναδικό. Γενικά, δεν νομίζω ότι αξίζει να ανέβει κανείς και λόγω της δυσκολίας και γιατί η θέα από το Παλαιόκαστρο είναι καλύτερη. Δυστυχώς, εκτός από το μοναστήρι, κλειστός ήταν και ο ναός Κωνσταντίνου και Ελένης, στον οποίο έχουν χρησιμοποιηθεί κύονες από τον ναό του Απόλλωνα, ενώ για να δει κάποιος το Μουσείο Γρίφων του βραβευμένου μαθηματικού Πανταζή Χούλη, πρέπει να κλείσει ραντεβού τηλεφωνικά σε ένα γκρουπ 4 ως 10 ατόμων. Λοιπόν, και για να ζωβαρευτούμε τώρα, να αφήσουμε τις άσκοπες βόλτες, να πάμε να δούμε τι λέει το μουσείο. Πρέπει, δεν πρέπει? Το μουσείο θα το βρείτε σε ένα όμορφο κτίριο στην άκρη του λιμανιού και έχει εκθέματα από την αρχαιότητα, τη Βυζαντινή εποχή και τα νεότερα χρόνια. Να μην δείξω όμως πολλά, να έχει νόημα να το επισκεφτείτε. Πάνω από το μουσείο βρίσκεται και το νεότερο κάστρο του νησιού που έχει και αυτό πολύ όμορφη θέα. Αυτό που τελικά μου έκανε εντύπωση περισσότερο από όλα στο Καστελόριζο είναι η αίσθηση που έχω ότι δεν διαφέρει σε τίποτα από τα υπόλοιπα ελληνικά νησιά. Παρότι είναι τόσο μακριά, νομίζω ότι είσαι 10 λεπτά από τον Πειραιά, άμα δεν ξέρεις που είσαι. Δεν νιώθω δηλαδή ότι είμαι μακριά. Αυτό ήταν το Καστελόριζο. Πιστεύω ότι νιώσατε λίγο από την ατμόσφαιρά του. Αυτή τη φορά το πλοίο θα έφευγε κανονικά και η περιπέτειά μας θα τελείωνε εδώ. Μπροστά μας περίμενε το δεύτερο μεγαλύτερο νησί των Δωδεκανήσων.
γίνει μαλακία τώρα, κάτσε να δεις. Δεν ξέρω τι άλλο πρέπει να κάνω. Να πάω να πάρω κανένα κιλό σκόρδο να βάλω στις τσέπες, δεν ξέρω. Έχασα τα κλειδιά από το παπί. Βέβαια θα έλεγα ότι ήταν και το πρώτο τμήμα ελληνικού εδάφους που σκλαβώθηκε στη σύγχρονη εποχή. Όταν το 2010 ήρθε εδώ πέρα ένας κύριος με μια μοβ γραβατούλα και έβγαλε ένα λόγο. Αλλά ας μην ξεκινάω να λέω τέτοια πράγματα.